Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ, στην πρακτική σκέψη, έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Πώς η Αμερική έσωσε την Ελλάδα? Ευρώπη, Μάιος του 1945. Ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος φτάνει στο τέλος του στην γυραιά Ήπειρο, με τις δυνάμεις των συμμάχων, Αμερικανών, Άγγλων και Σοβιετικών, να καταλαμβάνουν τα εδάφη της εθνικοσοσιαλιστικής Γερμανίας. Τον Σεπτέμβριο του 1945, ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος θα τελειώσει και παγκοσμίως, αφού η αυτοκρατορική Ιαπωνία θα υπογράψει και αυτή συνθήκη παράδοσης στα συμμαχικά στρατεύματα. Στο πλευρό των νικητών βρίσκεται και η Ελλάδα, η οποία όμως είναι, όπως και οι περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες, κατεστραμμένη από τον πόλεμο. Πριν ακόμα η θύελλα του Δευτέρου Παγκοσμίου όμως κοπάσει, ένα νέο είδος πολέμου αρχίζει να φαίνεται στον ορίζοντα, ονόματι ψυχρός πόλεμος. Τώρα που οι κοινοί εχθροί τους ιτήθηκαν, οι χώρες του συμμαχικού στρατοπέδου επιστρέφουν πάλι στην προπολεμική σύγκρουση των συμφερόντων τους, σαν να μην πέρασε μία μέρα. Από τη μία πλευρά, το λεγόμενο Ανατολικό Μπλοκ, με επικεφαλής την Σοβιετική Ένωση και τις χώρες συμμάχους της, όπου κυριαρχεί η δικτατορία του προλεταριάτου. Από την άλλη, το Δυτικό Μπλοκ, με επικεφαλής τη ΣΥΠΑ, όπου αντίστοιχα κυριαρχεί ένα φιλελεύθερο αστικό δημοκρατικό πολίτευμα στις χώρες συμμάχους των Αμερικανών. Η Ελλάδα, παρόλο που παραδοσιακά τασσόταν εν τέλει με τις θαλάσσιες δυνάμεις, βλέπει για παράδειγμα Αγγλοσάξονες, δεν ήταν σίγουρο μετά το 1945 με ποιο στρατόπεδο θα συνταχθεί. Ένα σημαντικό μέρος του ελληνικού πληθυσμού εξάλλου ήδη από τον Δεκέμβριο του 1944 τάχθηκε υπέρ της ελεγχόμενης από το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος οργανώσεως του ΕΑΜ, το οποίο προσπάθησε τον χειμώνα εκείνο να καταλάβει την εξουσία στην Αθήνα, επιτιθέμενο σε συμμαχικά στρατεύματα της πρωτεύουσας. Έτσι, παρά την ήττα του ΕΑΜ, το Κομμουνιστικό Κόμμα δεν τα παράτησε και το 1947 ξεκινάνε αντάρτικες επιθέσεις εναντίον κυβερνητικών δυνάμεων στο Λιτόχωρο, γεγονός που οδήγησε σε έναν τριετή αιματηρό εμφύλιο πόλεμο, ο οποίος ήρθε να καταστρέψει ό,τι σώθηκε από την κατοχή. Βλέποντας τα αυτά, η Μεγάλη Βρετανία παραδέχθηκε πως δεν είναι ικανή να παραμείνει ηγέτιδα δύναμη και τηρητής της ασφάλειας στην Ευρώπη για τις χώρες του Δυτικού Μπλοκ και έτσι αποφάσισε να παραχωρήσει την θέση του τοποτηρητή της τάξης στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο τότε πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, Τρούμαν, αποφασίζει πως πρέπει να ληφθούν ριζοσπαστικά μέτρα από τις Ηνωμένες Πολιτείες προκειμένου οι κατεστραμμένες ευρωπαϊκές χώρες να μην οδηγηθούν στην αστάθεια και ως εκ τούτου στο στρατόπεδο των κομμουνιστών. Οπότε, το 1947 οι Ηνωμένες Πολιτείες αποφασίζουν να βγουν από την παραδοσιακή τους απομόνωση και να κάνουν άνοιγμα στον έξω κόσμο, υποσχόμενες ασφάλεια στο διεθνές εμπόριο, ασφάλεια στην εδαφική τους ακεραιότητα και πολλά μα πάρα πολλά λεφτά υπό το σχέδιο Τρούμαν, αρχικά με στόχο την οικονομική υποστήριξη της Ελλάδος και της Τουρκίας, οι οποίες γεωγραφικά ήταν χώρες πρώτης γραμμής. Αυτό σήμαινε πως αν μία από τις δύο έπεφτε στον κομμουνισμό, θα ακολουθούσε και η επόμενη ως ντόμινο, ανοίγοντας κερκόπορτα στο δυτικό στρατόπεδο. Ο Τρούμαν εκφώνησε στο Κογκρέσο τον λόγο του περί του δόγματος Τρούμαν, πως δηλαδή πιστεύω ότι η πολιτική των Ηνωμένων Πολιτειών πρέπει να είναι η υποστήριξη προς ελεύθερους λαούς που αντιστέκονται στην προσπάθεια υποταγής τους σε ένοπλες μειοψηφίες ή εξωτερικές πιέσεις. Έτσι, οι Αμερικανοί με βάση το σχέδιο Τρούμαν έστειλαν $400 εκατομμύρια σε Ελλάδα και Τουρκία αθροιστικά, θεωρώντας πως η επένδυσή τους, που ήταν η πολεμική του συμμετοχή στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, δεν πρέπει να πάει χαμένη για μερικά ακόμα εκατομμύρια δολάρια, τα οποία φυσικά μπορούσαν να δώσουν. Το πρόβλημα είναι πως, για παράδειγμα, στην Ελλάδα παρατηρήθηκαν αρκετά φαινόμενα διαφθοράς με θύματα αμερικανικά λεφτά, τα οποία τρογόντουσαν. Συντάσσεται μάλιστα έκθεση από απεσταλμένο των Ηνωμένων Πολιτειών στην Ελλάδα, ο οποίος αναφέρει πως για να προχωρήσει η Ελλάδα προς το μέλλον, τα λεφτά που στέλνονται πρέπει να τα διαχειριστούν ξένοι τεχνοκράτες και όχι Έλληνες. Βέβαια, από την Ελλάδα οι Αμερικανοί είχαν να ζητήσουν κάτι παραπάνω από απλά μια συμμαχία. Το 1947 οι Ηνωμένες Πολιτείες ζητούν από την Ελλάδα να μην απαιτεί πολεμικές αποζημιώσεις από τη Γερμανία, καθότι τα λεφτά που χρειάζεται η χώρα προκειμένου να αναπτυχθεί θα τα παρέχουν οι Ηνωμένες Πολιτείες.
Με τον ίδιο τρόπο όμως σταμάτησαν και οι διώξεις κατά των Γερμανών, οι οποίοι είχαν διαπράξει εγκλήματα πολέμου στην Ελλάδα, διότι αυτούς τους Γερμανούς τώρα οι Αμερικανοί τους χρειάζονταν να στελεχώσουν τις βιομηχανίες της Γερμανίας και να ανοικοδομήσουν και τη δική τους χώρα, η οποία επίσης ήταν χώρα πρώτης γραμμής έναντι του κομμουνισμού. Αφού παρόλα αυτά τα λεφτά άρχισαν να καταφθάνουν, γρήγορα οι Αμερικανοί κατάλαβαν πως η επένδυσή τους πρέπει να έχει ευρύτερο χαρακτήρα. Οπότε το 1948 ανακοινώνεται το σχέδιο Marshall, το οποίο ήταν το δόγμα του Προέδρου Τρούμαν, αλλά απλά με πιο πολλά μπράτσα. Με βάση αυτό, δεκάδες χώρες του Δυτικού Μπλοκ θα λάμβαναν αθρηστική οικονομική βοήθεια 14 δισεκατομμυρίων δολαρίων με στόχο να επιτευχθεί η ανοικοδόμηση της Ευρώπης και να ενισχυθούν οι δημοκρατίες. Με βάση αυτόν τον τρόπο, βέβαια, οι Αμερικανοί ήξεραν πως θα εισπράξουν πολλαπλάσια χρήματα πίσω, αφού τα λεφτά που θα δίνονταν στις ευρωπαϊκές χώρες θα έκαναν τον κύκλο τους και θα τις καθιστούσαν κυριολεκτικά πελάτες της Αμερικής, εφόσον όλα τα υλικά ανοικοδόμησης και η τεχνογνωσία θα αγοράζονταν έπειτα από την αμερικανική αγορά. Η Ελλάδα εντάσσεται και αυτή στο σχέδιο Marshall το 1948 και αναγκάζεται να παραχωρήσει τον έλεγχο της οικονομίας της και εμπολής και της εσωτερικής της πολιτικής στους Αμερικανούς, διότι η χώρα βρισκόταν σε έναν αιματηρό εμφύλιο πόλεμο, οπότε με την κατεστραμμένη της οικονομία δεν είχε άλλη επιλογή. Από την άλλη μεριά της Ευρώπης, οι Σοβιετικοί δεν ήταν και πολύ ικανοποιημένοι με το σχέδιο Marshall και την επέκταση της αμερικανικής επιρροής στην Ευρώπη, οπότε ξεκίνησαν εκστρατεία προπαγάνδας εναντίον του σχεδίου, πως πρακτικά θέτει τις ευρωπαϊκές χώρες δέσμιες του αμερικανικού επεκτατισμού. Στην Ελλάδα πάντως, τα λεφτά του σχεδίου Marshall κάνουν αισθητή την παρουσία τους γρήγορα. Το σχέδιο Marshall θα ήταν τετραετές από το 1948 ως το 1952 με στόχο να αναπτυχθεί η ενέργεια στην Ελλάδα με την αξιοποίηση του λιγνίτη και της υδροηλεκτρικής ενέργειας και έπειτα να προωθηθεί η εκβιομηχάνηση. 900 εκατομμύρια δολάρια δόθηκαν στην Ελλάδα αυτά τα 4 χρόνια. Κατά το 70% το ποσό αυτό πήγε σε εισαγωγές τροφίμων, κατά 10% πήγε σε εισαγωγή μηχανημάτων και πρώτων υλών, ενώ επίσης ένα καθόλου ασήμαντο 20% πήγε για την διεξαγωγή του εμφυλίου. Μάλιστα, υπό την καθοδήγηση των Ηνωμένων Πολιτειών ιδρύεται η ΔΕΗ, Δημόσια Επιχείρηση Ηλεκτρισμού, ο ΟΤΕ, Οργανισμός Τηλεπικοινωνίων Ελλάδος και ο ΕΟΤ, Ελληνικός Οργανισμός Τουρισμού. Και όλες αυτές οι επιχειρήσεις βρίσκονται υπό τον κρατικό έλεγχο. Βέβαια, πάλι δεν έλειψαν οι ελληνικές ιδιαιτερότητες στην αξιοποίηση των χρημάτων αυτών, καθότι οι Αμερικανοί αναγκάζονταν να επεμβαίνουν στην πολιτική ζωή της χώρας, διότι εκνευρίζονταν για την διαφθορά που υπήρχε στην Ελλάδα μέσω των πολιτικών. Τα λεφτά δηλαδή που επενδύονταν δίνονταν στοχευμένα με τρόπο όχι το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα, αλλά με στόχο να ευνοούνται φίλοι και συνεργάτες των πολιτικών ή των προσώπων εξουσίας. Η βοήθεια πάντως ήταν πολύ σημαντική για την Ελλάδα, αφού οι ένοπλες δυνάμεις της και η όποια παραγωγική της αυτάρκεια τα επόμενα χρόνια υπήρξαν δυνατές χάρη στις βάσεις που έθεσε το σχέδιο Marshall, με κύριους στόχους του σχεδίου να είναι η ενίσχυση της δημοτικότητας της Δύσης μεταξύ των Ελλήνων αφενός και η αποτροπή επέκτασης της κομμουνιστικής επιρροής στην Ελλάδα αφετέρου. Ένα επιπλέον μέτρο μάλιστα προς αποφυγή μιας τέτοιας κατάστασης ήταν και η δημιουργία του ΝΑΤΟ, Οργανισμός Βορειοατλαντικού Συμφώνου, ιδρυθής το 1949, και η ένταξη και της Ελλάδος σε αυτό μαζί με τη Τουρκία το 1952, καθότι οι Δυτικοί πλέον μετά τον πόλεμο της Κορέας και την Σοβιετική εμπλοκή σε αυτόν άρχισαν να παίρνουν ακόμα πιο αυστηρά μέτρα εναντίον του κομμουνιστικού στρατοπέδου. Έτσι, ο λεγόμενος ελεύθερος κόσμος των φιλελεύθερων χωρών έμεινε μακριά από την επιρροή του κομμουνισμού και παρά τα όποια προβλήματα κατά την διεκπεραίωση του σχεδίου ανοικοδόμησης της Ευρώπης, είναι γεγονός πως αν η αμερικανική βοήθεια του σχεδίου Marshall με κεφάλαια και στρατιωτική υποστήριξη δεν στελνόταν στην Ευρώπη αλλά και παγκοσμίως, βλέπε Κορέα όπου η βοήθεια πέτυχε ή το Βιετνάμ όπου ναι, καλά πήγε αυτό. Ίσως αργά ή γρήγορα όλο και περισσότερες χώρες θα άρχιζαν να ρέπουν προς το σοβιετικό στρατόπεδο. Οι δύο υπερδυνάμεις της εποχής λοιπόν μπήκαν σε έναν αγώνα οικονομικής και ιδεολογικής σύγκρουσης που θα διαρκούσε δεκαετίες και ο νικητής θα ήταν αυτός που στο τέλος θα είχε τα περισσότερα νεύρα, τους περισσότερους συμμάχους και το πιο σημαντικό, δεν θα του τελείωναν τα λεφτά.